των συγκροτήσεων, όπως είναι η παιδεία, όπως είναι η εργασία, όπως είναι οι χώροι δουλειάς, πρέπει αυτοί οι χώροι να μπορέσουν να προβάλλουν, όχι μόνο να προβάλλουν αιτήματα, αλλά και να δημιουργήσουν τις προϋποθέσεις να μην μπορούν να συμβούν αυτές τις θεαματικές αναθεωρήσεις που θα καταστρέψουν στην ουσία δημόσια κοινά αγαθά. Αν συμβεί η συνταγματική αναθεώρηση στην καινούργια Βουλή, αυτό έχω την εντύπωση ότι θα είναι πρώτης γραμμής θέμα. Εκείνοι θα επιχειρήσουν να αναθεωρήσουν το σύστημα προς αυτή την κατεύθυνση. Και εκείνοι που θα επιβάλλουμε, έχω την εντύπωση, ή που θα δώσουμε το στίγμα αυτών των άλλων αξιών που εκφράζουν όλες αυτές τις συνελεύσεις. Το Σύνταγμα είναι ένα σημείο ισορροπίας, όντως. Είναι όμως ταυτόχρονα και μια ευκαιρία οι κοινωνικοί χώροι να διατυπώσουν με έμπρακτο τρόπο τις δικές τους διεκδικήσεις και τους δικούς τους στόχους. Και μπορούμε. Το έχουμε ξανακάνει και έχουμε νικήσει. Το άρθρο 16, σας θυμίζω, νικήσαμε. Η απάντηση είναι σαφέστατη. Μπορούμε να ζητήσουμε μέσα στα αιτήματα και την ολοκληρωτική, την καθολική αναθεώρηση του συντάγματος υπέρ του λαού. Με αίτημα ο λαός την εξουσία και όχι κανένας άλλος. Αυτό το αίτημα μπορεί να υπάρχει. Μπορεί να προσθεθεί μέσα στα αιτήματα τα οποία έχουμε. Το πρόβλημα που γεννιέται και που έχει γίνει ένα από ερώτημα από προηγούμενα είναι, αν αύριο γίνουν εκλογές, ποια είναι η στάση? Το ερώτημα λοιπόν, μην περιμένετε να σας απαντήσω σε καμιά περίπτωση. Το ερώτημα το θέτω σε όλους και παρακαλώ και προτείνω και σας εγκαλώ, αν θέλετε, ας με επιτραπεί να το πω, να καταθέσετε την άποψή σας και να είναι ένα θέμα για συζήτηση. Τι πρέπει να κάνουμε εάν αύριο προκηρυχθούμε εκλογές? Αυτό είναι ένα κέρδιο ερώτημα. Αυτό λέμε, για να είπα για αν γίνουν άδειες. Δηλαδή αν πετύχουμε το στόχο μας. Για να μην έχουμε την αυταπάτη και να μην το ξεχνάμε. Εμείς εδώ είμαστε ένα τμήμα του ελληνικού λαού. Δεν είμαστε το σύνολο. Γι' αυτό το κύριο είναι παντού σε κάθε τόπο δουλειάς. Και σε κάθε κατοικία, ό,τι κάνουμε εδώ να γίνει εκεί. Να περάσουμε την πραγματική εξουσία στο λαό. Ερώτημα. Το ερώτημα. Ποια είναι τα εργαλεία της άμεσης δημοκρατίας σήμερα και προς το μέλλον? Ποια είναι τα εργαλεία που μπορούν κάθε πολυκατοικία, γειτονιά, πόλη να δώσει? Η απάντησή σας, τον αριθμό του μοιράσματος αποδέω από το... Η δημοκρατία σημαίνει χωρίζω. Λέω, δεν μπορούν να πάρουν όλη η απόφαση, χωρίζω σε 10 δήμους. Ένα λοιπόν ερώτημα είναι, ποια είναι τα εργαλεία από εδώ και πέρα? Και τα εργαλεία, στο μυαλό μου είναι λίγο τα ηλεκτρονικά μέσα. Και το δεύτερο, που θέλω όλοι να απαντήσετε, είναι αυθαίρετα, διαισθητικά, σε αυτήν εδώ την πλατεία καταθέστε πότε οραματίζεστε, πότε βλέπετε να εφαρμόζεται η άμεση δημοκρατία. Περίπου. Και είναι οι παράγοντες, οι συντελεστές. Τα εργαλεία και ο χρόνος. Αλλιώς είμαστε να μιλάμε. Παρακαλώ, διαλέξτε δύο τουλάχιστον ομιλητές, όχι όλους, για να μπορέσει να μιλήσει και ο κόσμος, να ρωτάει και ο κόσμος. Τους πιο νέους. Εδώ.
έτσι. Ναι, καλή είναι, απλά νομίζω ότι είναι αυτό που αντιλαμβανόμαστε όλοι. Δηλαδή και η ηλεκτρονική έχει προχωρήσει πολύ σε αυτό το επίπεδο. Φυσικά όμως η δημοκρατία προϋποθέτει και τη συμμετοχή, ας πούμε, και τη φυσική παρουσία. Αλλά ας πούμε εδώ έχει μπει ένα ζήτημα το οποίο το βλέπω, ας πούμε, σε καθημερινή βάση στο φόρουμ, ας πούμε, υπάρχει στο site το Real Democracy, που υπάρχουν πολύ σοβαρές θέσεις και προτάσεις, έτσι από πολύ κόσμο, που δεν έχει τη δυνατότητα να έρθει, ας πούμε, εδώ πέρα, και σου λέει ότι πρέπει να βρούμε, ας πούμε, ένα τρόπο πώς θα τις εκμεταλλευτούμε αυτές τις προτάσεις και πώς θα έχουν ένα ρόλο πραγματικό. Τώρα, το επόμενο είναι, η επόμενη ερώτηση ήταν για πότε βλέπουμε τι να συγκροτείται, τι δηλαδή. Να πάμε στην άμεση δημοκρατία, τώρα. Ναι. Νομίζω ότι οι διαδικασίες έχουν ξεκινήσει τώρα να το προσδιορίσεις το πότε, ας πούμε, για αυτό να καθούμε, ας πούμε. Να πάμε τώρα, δηλαδή, σε λογικές, σε παλιές διαλεκτικής και αυτά. Εδώ είπαμε, επικράτησε το αυθόρμητο και το τυχαίο. Αυτή είναι η εκτίμησή μου. Γεια σας. Εγώ χαίρομαι πάρα πολύ που έχουμε επιτέλους επέμβει θετικά στη συνείδηση του κόσμου γενικότερα. Και νομίζω ότι από εκεί ξεκινάει το όλο πράγμα. Τώρα σε κάποιες ερωτήσεις που είπαν και κάποιοι που ρωτήσαν κάποια πράγματα κτλ. Εγώ θεωρώ ότι το μέσο μας για να επικοινωνήσουμε, για να ανταλλάξουμε και να πάρουμε αποφάσεις μαζικά είναι η τεχνολογία. Μας έχουν φοβήσει με ταινίες, με διάφορα πράγματα, ακόμα και αυτό είναι προμελετημένο. Μας έχουν βάλει να φοβόμαστε την τεχνολογία και την εξουσία. Αλλά είναι μέσο δικό μας, είναι η εξέλιξή μας και μέσα από εκεί μπορούμε να κάνουμε πολλά. Τώρα, δύο ερωτήσεις. Εγώ ήθελα να ρωτήσω τον κύριο συνταγματολόγο που έχει τη γνώση ότι κατά πόσο μπορούμε να κάνουμε μερική ή ολική αναθεώρηση του συντάγματος και πόσος κόσμος χρειάζεται να υπογράψει αυτό το χαρτί. Πρώτη ερώτηση. Δεύτερη ερώτηση είναι. Αν εμείς σε διεθνές επίπεδο, το κύριο που έχει τη γνώση με τα δικαστικά, με το νομικό κομμάτι, αν εμείς σε μια διεθνή ανταπόκριση περάσουμε στην διαδικασία σε ένα δικαστήριο και μαζευτούμε 1 δισεκατομμύριο κόσμος. Είναι λίγο μακρύ αυτό, έτσι. Και κατεβάσουμε όλο αυτό το πράγμα που διαμαρτυρόμαστε και όλο αυτό που όταν πέσουμε για ύπνο το πιο απλό συζητάμε με τον ίδιο μας τον εαυτό. Τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση. Στα 1911 ο Βενιζέλος έδωσε μια ομιλία σε αυτή την πλατεία. Το θέμα και τότε ήταν αν θα υπάρχει νέο σύνταγμα, αν θα υπάρχει άρα συντακτική συνέλευση ή αναθεωρητική. Ο κόσμος φώναζε από κάτω, συντακτική, συντακτική. Ο Βενιζέλος είπε αναθεωρητική. Δεν ήθελε να φτάσει σε ρήξη με τον βασιλιά τότε. Ο κόσμος από κάτω φώναζε, συντακτική, ξανά. Ο Βενιζέλος είπε αναθεωρητική. Και ο κόσμος δεν ξαναμίλησε. Και ο ιστορικός που περιγράφει το γεγονός λέει, έτσι αναγκήθηκε ηγέτης ο Βενιζέλος, όχι με τη φωνή του λαού, αλλά με τη σιωπή του. Δεν έχουμε επομένως κριτήριο για το πότε μια βουλή είναι συντακτική ή αναθεωρητική, από το αν ο λαός απαιτήσει και φανεί ότι ο λαός πράγματι το απαιτεί, και δυστυχώς αυτό μόνο με τις εκλογές φαίνεται. Νομίζω πράγματι αυτό που υπόθηκε προηγουμένως, ότι είμαστε σε μια κρίσιμη φάση που μπορεί να κερδιθεί η πολιτική ηγεμονία προς την κατεύθυνση που θέλουμε εμείς, προς μια νέα δηλαδή ελληνική δημοκρατία, πιο κοντά στις αρχές της πραγματικής, της άμεσης δημοκρατίας, είναι κάτι το εφικτό. Αυτό είναι ρεαλιστικό. Το πρόβλημα που έχουμε και που πράγματι όλοι μας θα πρέπει να απαντήσουμε είναι ότι είναι ευκολότερο να σταματήσουμε μια αναθεώρηση, και εγώ ήμουν με αυτούς που προσπαθούσαν να σταματήσουν την αναθεώρηση του τάφου 16, και άλλο να επιβάλλουμε τους συνταγματικούς κανόνες που εμείς θέλουμε. Για τον απλό λόγο